Καμπαμαρού. Ουφ, Καμπαμαρού. Συχαίνομαι και μόνο που ακούω το όνομά του. Άκουσε, Μάη. Ο Καμπαμαρού έχασε τους γονείς του όταν ήταν μικρό παιδί. Όπως έχασες και εσύ τους δικούς σου. Και τώρα έχασε και το μοναδικό παππού του. Μαμά! Μαμά! Μη με αφήνεις μόνη! Δεν θέλω να πεθάνεις! Μαμά! Μαμά! Γιαγιά μου! Γιαγιά μου! Δεν πρέπει να κλαίω. Εγώ έχω τη γιαγιά μου και εκείνος είναι ολομόναχος. Ίσως φέρθηκε έτσι χθες το βράδυ για να κρύψει τη λύπη του. Ζητάω συγγνώμη για χθες το βράδυ, Μάη. Καλά, δεν πειράζει. Θα μπορέσει να με συγχωρέσεις? Θα του χαμογελάσω σήμερα το πρωί. Γεια σου. Φτού να πάρει. Φαίνεται στενοχωρημένη. Αχ, μαμά μου. Μαμά. Μπαμπά. Αγαπητή μου, και ολόκληρος πάλι. Η καρδιά μου επίσης. Έκανα λάθος. Αυτός ο βάρβαρος δεν είναι καθόλου λυπημένος. Δεν θα τον συγχωρήσω ποτέ. Ποιον δεν θα συγχωρέσεις? Καλημέρα, γιαγιά. Καλημέρα. Φαίνεσαι χλωμή, κορίτσι μου. Δεν κοιμήθηκα καλά τη νύχτα. Και εσύ δεν κοιμήθηκες? Μήπως είχες εφιάλτη? Τον εφιάλτη του Καμπαμαρού? Ονειρεύτηκα το σάιζό μου, Μάη. Για να πω την αλήθεια, ανησυχούσα για το μέλλον του Σάιζο. Μπορείτε να περιμένετε λίγο για το πρωινό, κυρία? Τι συμβαίνει? Το πρωινό ήταν έτοιμο, μα χάθηκε ένα μπολ με ρύζι. Φτιάχνω άλλο τώρα, κυρία. Ωραία, καλά κάνεις. Δεν χόρτασα ακόμα. Όχι. Τι όρεξη που έχεις, Καμπαμαρού. Απίστευτο. Όχι! Γιαγιά, αν φύγει εγώ θα πάω στο Κίγκα. Λοιπόν, από σήμερα στο γυμνάσιο Κιγκόκου. Αλήθεια, Καμπαμαρού. Θα φροντίσω να είσαι στην ίδια τάξη με τη Μάη. Μα γιατί, γιαγιά? Τι ωραία. Είχα δίκιο που σε έφερα στο Τόκιο. Με σένα σε αυτό το σχολείο, το γυμνάσιο Κιγκόκου, θα είναι ωραιότερο. Όχι! Καινούριος μαθητής. Ναι, μεγάλωσε στο βουνό. Είναι τόσο σκληρός, τόσο βρώμικος. Δεν μπορώ να τον συνηθίσω. Μεγάλωσε στο βουνό. Ναι. Για να αποφασίσει η κυρία Οκούμπο να τον αναλάβει, πρέπει να είναι καλό παιδί. Η καρδιά του πρέπει να είναι τόσο αγνή, σαν την πηγή στη ρίζα του βουνού, σαν το αγνό χιόνι στην κορυφή του βουνού. Είσαι τόσο γλυκιά για να λες τέτοια λόγια. Όχι, δεν είμαι τόσο γλυκιά. Δεν είμαι Μάη μου και τόσο γλυκιά. Μα αφού είδες τον Καμπαμαρού. Καμπαμαρού είπες? Είναι αγόρι, Μάη? Ναι, Καμπαμαρού Ιγκάνο. Όχι, Κακεμαρού ή Κακεμαρού. Ίσως Κακεμαρού. Για φαντάσου, ένα άγριο αγόρι που μεγάλωσε στο βουνό. Θα τον ρίξω με την ομορφιά μου. Μην ανησυχείς, Μάη, θα είμαι μαζί σου. Καόρου. Σε θεωρώ σαν αδελφή μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Είμαι βέβαιη πως θα τον έχω σαν αδελφό μου. Θέλω κι άλλο.
Όχι κι άλλο, δεν έχω. Τι είπες, δεν υπάρχει άλλο ρύζι? Δεν είναι δυνατόν. Δεν έφαγα παρά μόνο μερικά μπολ. Έφαγες κιόλας 4 μεγάλα μπολ. Καταραμένε, γιατί δεν χρησιμοποίησες τα πιο μεγάλα μπολ? Ήθελα να φάω κι άλλο ρύζι. Πεινάω. Με συγχωρείς. Αυτό είναι το φαγητό σου. Ένα κουτί με φαγητό? Αυτό είναι το φαγητό σε κουτί? Ναι, η κυρία Κούμπο μου είπε να το φτιάξω. Αυτό είναι το δικό σου και αυτό για τη Δεσποινίδα Μάη. Ξέχασε να το πάρει. Αυτό είναι το κουτί με το φαγητό μου? Το ήξερα, είναι πολύ μικρό. Πολύ μικρό. Μα αυτό ήταν το μεγαλύτερο κουτί. Δεν είχε άλλο. Το κουτί με το φαγητό μου. Ας αρχίσουμε να τρώμε. Πάντα επιθυμούσα να παίρνω ένα κουτί με φαγητό στο σχολείο. Η επιθυμία μου εκπληρώθηκε. Το κουτί με το φαγητό μου. Απίστευτο. Είναι απίστευτο. Κουτί με φαγητό. Κουτί με φαγητό. Γιουπι. Το κουτί με το φαγητό. Πήρε και το κουτί με το φαγητό της Δεσποινίδας Μάη. Σας παρακαλώ, κυρία Οκούμπο, κοιτάξτε. Είναι έτοιμο. Η διάμετρός του είναι κατά 40 εκατοστά πιο μεγάλη από εκείνο του γυμνασίου Ογιόκου. Επιπλέον, στο Ογιόκου χρησιμοποίησαν 14 καράτια, ενώ το δικό μας είναι 18 καρατιών. Το δικό μας αξίζει τουλάχιστον 40 εκατομμύρια γεν περισσότερα από το δικό τους. Σπαταλήσατε χρήματα. Ναι, σπατάλια πως. Ξέρω ότι το Ογιόκου έχει ένα ρολόι 14 καρατιών. Αλλά δεν έπρεπε να αλλάξετε το ρολόι μας και να θυσιάσετε την ιστορία. Μα εσείς οι ίδια το ξεκινήσατε. Εσείς το θελήσατε. Καλά, αυτό το γνωρίζω. Τώρα είναι αργά πλέον. Ο Καμπαμαρού, που είναι φτιστός ο Σάιζο, έρχεται τώρα σε αυτό το σχολείο. Δεν χρειάζεται πια να ανταγωνιζόμαστε τη σου. Και τ' άλλο σχολείο. Επιτέλους την νίκησα. Εντάξει, δεν πειράζει. Εντάξει, μόνο να γυαλίσετε καλά το ρολόι, γιατί θα έρθει ο Καμπαμαρού. Μάλιστα, κυρία. Κυρία Ματσούνο, πρέπει να κάνετε κάτι. Έμαθα ότι στο Κιγιόκου άλλαξαν το ρολόι τους με ένα που κοστίζει 40 εκατομμύρια πιο πολύ από το δικό μας. Δεν μπορώ να αντιμετωπίσω τον κόσμο σαν πρόεδρος του μαθητικού συλλόγου. Μ' ακούτε, κυρία Ματσούνο? Δεν πρέπει να μας νικήσει το Κιγιόκου. Ακόμα και αν πρόκειται για το ρολόι. Πρέπει να κάνετε κάτι πιο διάσημο από το ρολόι του άλλου σχολείου. Αλλιώς ντρέπομαι. Δεν με νοιάζει για το ρολόι! Δεν με νοιάζει για το ρολόι! Αλλά ο Καμπαμαρού! Καμπαμαρού? Ποιος είναι αυτός? Είναι ο εγγονός του Σάιζο! Λένε πως είναι ολόιδιος ο παππούς του. Γιατί δεν έγραψε σε μένα ο Σάιζο? Γιατί δεν μου έγραψε? Αν μου είχε γράψει, τώρα ο Καμπαμαρού θα ήταν στο δικό μου σχολείο. Ας το καλό! Κυρία Ματσούνο! Θα το σπάσω αυτό το παλιό ρολόι! Κυρία Ματσούνο! Άσε με να φύγω! Μην το επιτρέψετε! Όχι! Αυτό το ρολόι κοστίζει 60 εκατομμύρια γεν. Πες μου την αλήθεια, ο Σιρακάουας το έκανε αυτό? Όχι. Έπεσε από το ποδήλατο. Έλα, μη λες ψέματα. Μα όχι. Α! Εσείς, τι λέγατε κρυφά εδώ?
Κάτι για το Σιρακάουα? Όχι. Θέλετε να μου πείτε τίποτα? Να. Μίλα καθαρά εσύ. Να έρχεται η κυρία Οκούμπο. Η κυρία Οκούμπο. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Έξω. Κυρία Οκούμπο, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα, Σιρακάουα του Τζούντο Κλαμπ, Φουτζιέντα του Καράτε Κλαμπ και Όκα Κλαμπ της Πάλης. Χαίρομαι που ξέρετε τα ονόματά μας. Είμαι χαρούμενος. Είμαι χαρούμενος. Είμαστε χαρούμενοι. Πάντα σας σκέπτεται. Πρέπει να φανείτε άξιοι των προσδοκιών της. Εκείνη πάντα σας φροντίζει και εσείς πρέπει να φροντίζετε τους μαθητές και να φροντίζετε το σχολείο μας συνεχώς. Μάλιστα. Μάλιστα, κύριε. Σταμάτα, όχι. Μα εσύ... Πες μου την αλήθεια. Σε χτύπησε ο Σιρακάουα? Συμβαίνει τίποτα? Όχι, τίποτα. Να, έπεσε από το ποδήλατο προχτές. Αυτό είναι. Έπεσε από το ποδήλατο, σας λέω. Εντάξει τότε. Αλλά αν σου συμβεί κάτι να μας το πεις. Θέλω να μας το πεις αμέσως. Βεβαίως. Ευτυχώς που δεν τ' άκουσε ο Σιρακάουα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Γεια σας. Μας επιτρέπετε τώρα, Είναι όλοι καλοί μαθητές. Ναι, χάρη στη δική σας προσπάθεια. Ο εγγονός του Σάιζο θα σπουδάσει μαζί με αυτούς τους καλούς μαθητές. Είμαι ευχαριστημένη που έχω μακροζωία. Είναι όμορφη. Τι? Ένας από αυτούς είχε ραντεβού με κορίτσι από το Γιόγκου? Θα ασχοληθείς με αυτό πριν την πρωινή συνάντηση. Εντάξει. Είναι ακόμα ζεστό. Ωραία μυρωδιά. Τι να έχει μέσα? Τηγανιτή καραβίδα. Το λαχταρούσα αυτό το φαγητό. Γιουπί! Ας δω τι φαγητό έχει, Μάη. Μόνο λαχανικά και ψωμί. Φτωχό κορίτσι. Φαίνεται πως δεν μπορούσαν να αγοράσουν παρά μόνο μία καραβίδα. Εδώ είναι ωραία. Πείτε μας, ποιος από εσάς είχε ραντεβού με κορίτσι από το Γιόγκου? Δεν πρόκειται για ραντεβού. Ήταν η ξαδέλφη μου. Ξαδέλφη, εξηγήσου καλύτερα. Μα λέω την αλήθεια. Τα χέρια μου τρέμουν. Τα μπράτσα μου τρέμουν από χαρά. Ακόμα παριστάνεις να δω! Καταραμένε! Ας το καλό, τηγανιτή καραβίδα. Εντάξει. Εσύ, βρωμιάρη, καταραμένε! Φτάνει πια. Μισό τους ψεύτες! Όπα, ωραία, σωστά. Ωχ, βοήθεια παρακαλώ. Στάσου! Μη, σε παρακαλώ. Τι έκανες? Σταμάτα, φτάνει. Ένα αγόρι από το Γιόγκου δεν βγαίνει ποτέ με κορίτσι από το Γιόγκου. Μάθε να φέρεσαι αν θέλεις να μείνεις σε αυτό το σχολείο. Εσύ, καταραμένε. Σταματήστε! Καταλάβατε! Καταλάβατε καλά τώρα! Η πρωινή σύσκεψη θα αρχίσει τώρα. Εντάξει, πάμε. Θα δείτε! Ποιος είσαι εσύ? Πώς σε λένε?
χαρούμε. Σκασμός! Ο παππούς νευρίαζε πιο πολύ. Η πρωινή σύσκεψη θα αρχίσει. Συγκεντρωθείτε παρακαλώ μπροστά στην πύλη. Έρχεται ο Σιτζούνε με τζίρο. Είναι όμορφος. Είναι εντάξει τώρα. Έλειπε από το σχολείο τις τελευταίες μέρες. Αν τον αγγίξουμε θα πέσει κάτω. Θα ήθελα να τον βοηθήσω. Ο Σιτζούνε με τζίρο είναι ένα θηλάστενο αγόρι. Πάντα μετρημένος. Δεν ξέρει πόσο τον συμπαθώ. Μου φτάνει να τον κοιτάζω. Θα βάλετε τον Καμπαμαρού στην τάξη της Μάη. Βεβαίως. Θέλω τον Καμπαμαρού να το συστήσω στους συμμαθητές του. Σύντομα θα γίνει δημοφιλής. Δημοφιλής. Δεν μπορώ να καταλάβω τα αισθήματα της κυρίας Οκούμπο για αυτό το αγόρι. Τι συμβαίνει? Μα τι γίνεται? Όχ, αφήστε τον. Γρήγορα. Σιρακάουα! Σιτζούνε, είσαι καλά? Παρακαλώ, βοηθήστε με. Σκασμός! Εσύ φταίς. Δεν έφερες το κουτί σου με το φαγητό. Αύριο θα φέρω ό,τι μου ζητήσεις. Μπιφτέκι, τηγανιτή καραβίδα, οτιδήποτε. Πες κάτι. Θα φέρω ό,τι θέλεις. Άλλαξα γνώμη. Να φέρεις το γεύμα του σταθμού. Του σταθμού? Να φέρεις 10 γεύματα του σταθμού πριν το μεσημέρι. Αυτό είναι αδύνατο. Καλά, θα σου τα φέρω. Τώρα αρχίζεις και μιλάς λογικά. Θα πονέσεις αν σε ρίξω κάτω. Καλά. Θα σου τα φέρω. Όχ, αφήστε τον. Γρήγορα. Ποιος είναι? Καμπαμαρού? Ωχ, Θεέ μου. Τι συμβαίνει, Σιρακάουα? Αυτός εδώ τόλμησε να... Εγώ έφυγα. Ήθελα να αναπνεύσω τον καθαρό αέρα και γλίστρισα. Αυτό το παιδί με βοήθησε. Του υποσχέθηκα να του δώσω 10 γεύματα του σταθμού. Αυτό είναι όλο, κύριε υποδιευθυντά. 10 γεύματα του σταθμού? Πράγματι είναι εγγονός του Σάιζο. Ποιος είναι? Τι είναι αυτό? Παρακαλώ, ησυχάστε όλοι. Θέλω να σας συστήσω αυτό το αγόρι. Αυτό το αγόρι είναι ο καινούριος μαθητής. Ο καινούριος συμμαθητής σας. Ο Καγκεμαρού Ιγκάνο. Χαίρομαι πολύ, Ιγκάνο. Είσαι γενναίος. Είσαι πολύ γενναίος. Ας δώσουμε τα χέρια σε ένδειξη φιλίας και αγάπης. Είσαι γενναίος. Είσαι πολύ γενναίος. Ας δώσουμε τα χέρια. Σιτζούνε. Ξέχασες κάτι σπουδαίο. Να εκεί. Τι είναι το τόσο σπουδαίο? Είναι το κουτί με το φαγητό της. Μόνο λαχανικά και ψωμί έχει μέσα. Τι απέσιο. Δεν έπρεπε να πεις στο Σιτζούνε για το περιεχόμενο. Έλα τώρα. Ας δώσουμε τα χέρια. Είσαι καλό παιδί, Καμπαμαρού. Είσαι τόσο γενναίος. Καλά. Δεν έκανα και τίποτα. Άρχισα να εννοώ την αγάπη του και το κουράγιο.